Καλησπέρα αγαπητοί ακροατές, η ώρα είναι 4 και 9 πρώτα λεπτά. Αν πάμε καλά, καλά πάμε και δεν πάμε. Εμείς καλά πάμε σε ώρα, καλά δεν πάμε γενικώς. Ξεκινάει η ώρα του λαού με τον Νίκο Κωνσταντινίδη από τη συχνότητα του Λαμία Radio Net στους 101,9 για όλη τη Φθιότητα και την Ευρυτανία και μέσα από το site μας το lamianet.gr σε όλο τον κόσμο. Κύριε Κωνσταντινίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είστε καλά? Δόξα τω Θεώ. Ωραία. Σήμερα έχουμε μια ανοιξιάτικα φθινοπορεινή ημέρα. Μακάρι. Ναι, έτσι αλλά είμαστε. Χρειαζόμαστε βροχή. Βροχές χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε βροχές και χρειαζόμαστε και να το μαζεύουμε το νεράκι, γιατί τα αφήνουμε και... Με αυτό είναι το βασικότερο, διότι φεύγει στη θάλασσα και δεν κάνουμε τίποτα. Φεύγει στη θάλασσα και το χαίρονται τα ψάρια, αν υπάρχουν ακόμα. Να ρωτήσω κάτι. Έχω αρκετά μηνύματα από το πρωί ότι έρχονται και στο Viber και στο τηλέφωνο, στέλνουν μηνύματα για δήθεν επιστροφή φόρου και ζητάνε στοιχεία, τραπεζικούς λογαριασμούς κτλ. Να έχετε το νου σας, αγαπητοί ακροατές, οι επιτίδοι έχουν ξαναρχίσει. Επιστροφή φόρου, άμα δεν σας πει ο λογιστής, μην περιμένετε θα πάρετε από πουθενά. Να έχετε το νου σας. Εδώ δεν πληρώνουν τους αγρότες τώρα, εσύ επιστροφή φόρου περιμένεις. Μα γι' αυτό το λέω, γιατί έρχονται τα μηνύματα και κάποιοι τσιμπάνε. Μην τσιμπάνε. Εδώ τώρα λέει μαζική κινητοποίηση των αγροτών στην Αθήνα. Η κυβέρνηση έχει βάλει τα προβλήματα στον αυτόματο πιλότο, λένε, και ζητάνε από την κυβέρνηση να δώσει λύσεις στα συσσωρευμένα προβλήματα αγροτών και κτηνοτρόφων. Εδώ πρέπει να πούμε την αλήθεια. Δεν μπορεί η κυβέρνηση να πληρώσει εάν δεν πάρει έγκριση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Απλά πράγματα. 1000 συγκεντρώσεις να κάνουν, λεφτά δεν παίρνουν. Όταν θα δώσει την έγκριση η Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε θα μου πεις γιατί καθυστερεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μα την περασμένη εβδομάδα στείλαν τα στοιχεία στην Ευρωπαϊκή Ένωση για να τα εκκρίνει και η Ευρωπαϊκή Ένωση δια του Επιτρόπου που ήρθε στην Αθήνα είπε ότι έως 2 μήνες εμείς θα σας εγκρίνουμε. Το θέμα είναι άλλο. Ότι ωραία να δώσουν τα λεφτά στους αγρότες. Εδώ δεν έχουν ξεκαθαρίσει ποιοι πήραν τα εκατομμύρια. Μα εδώ θέλω. Γιατί δώσανε τώρα τα στοιχεία στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Δηλαδή περάσανε 4 μήνες και ακόμα δεν έχουν βγάλει ποιοι είναι παράνομοι και ποιοι είναι νόμιμοι. Τι να πληρώσουν. Μάλιστα. Και τι θα κάνουμε τώρα, μαζί με τα ξερά θα καούν και τα χλωρά? Αυτή είναι η ιστορία. Αυτή είναι. Και δεν πάει όμως έτσι, γιατί οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν σύμμαχο το χρόνο. Τώρα πρέπει να γυρίσουν χωράφια. Όχι τώρα. Έπρεπε οι άνθρωποι να βοηθηθούν πριν από 1 μήνα, 2 μήνες. Να συμφωνήσω, γι' αυτό λέω. Δεν έχουν σύμμαχο το χρόνο και θα είναι πρόβλημα. Τι να Αλλά πω. το θέμα είναι ότι δεν υπάρχουν ελεκτικοί μηχανισμοί, δεν υπάρχει κράτος, δεν υπάρχει τίποτα. Ένα μπάχαλο είμαστε. Το ΠΚΠ πόσους μήνες έχει που βγήκε στον αέρα? Έχει μήνες. Ναι. Μήνες. Τόσους μήνες δεν μπορούσαν να ελέγξουν 2.500-3.000 άτομα που πήρανε παράνομα τα λεφτά. Μα φαίνεται ότι οι πρώτες δίκες έχουν γίνει, έτσι δεν είναι, και έχουν καταδικαστεί για κάποιοι άνθρωποι. Αυτά είναι από τα προηγούμενα χρόνια. Άσε τώρα. Πάμε για τα φρέσκα μαρούλια τώρα. Τα φρέσκα, ναι, τώρα που βγήκαν αυτοί οι 2.500 που πήραν τα εκατομμύρια. Ωραία, ποιοι είναι αυτοί? Μάλιστα. Ονόματα. Πόσα λεφτά πήρανε? Φυλακή. Ναι. Οι άλλοι που δεν τα πήρανε δεν πρέπει να πληρωθούν. Δηλαδή τι θα περιμένουμε, να γίνουν τα δικαστήρια με αυτούς που τα αρπάξανε? Αυτή είναι η ιστορία, εδώ είναι το πρόβλημα. Και εδώ πρέπει να βρεθεί λύση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση πει πληρώστε, θα βγούνε και θα μας πούνε εντάξει να πληρώσουμε, να γίνουν δίκες. Καλά, εντάξει τώρα, δεν είναι σοβαρά πράγματα αυτά. Δεν είναι σοβαρά πράγματα. Τέλος Νοεμβρίου. Μα η Ευρώπη δια του Επιτρόπου της είπε ότι μέσα σε 2 μήνες, δηλαδή μέχρι τέλος Δεκεμβρίου, θα ξεκαθαριστεί το θέμα. Γιατί βγαίνουν και λένε ότι τέλος Νοεμβρίου θα πληρώσουμε? Έλατε, ποιος το είπε αυτό? Όλοι. Ο Υπουργοί και ο Τσιάρας και ο... Ωραία, αυτοί είναι κυβερνητικοί παράγοντες. Γιατί βγαίνουν και το λένε? Όλοι. Αλλά το θέμα είναι το εξής. Ωραία. Έτσι κι αλλιώς αυτά τα χρήματα οι αγρότες θα τα πάρουν. Γιατί δεν τους δίνουν έναντι μέχρι να ξεκαθαριστεί η κατάσταση. Ναι, και γιατί... σε 10 πάρε 5. Γιατί δεν κρατάνε... Θα σου δώσουμε τα άλλα 5. Ναι, σύμφωνοι μέχρι εδώ μπορεί και να λύνεται ένα μισό πρόβλημα. Γιατί δεν κρατάνε τα τα αμαρτωλά αφημί, τα επικίνδυνα αφημί στην άκρη και τα υπόλοιπα να πληρωθούν?
Γιατί? Εκτός αυτού, να τους δώσουν τα μισά, έστω οι άνθρωποι να μπορούν να πάρουν την σπορά, ναι, να μπορέσουν να καλύψουν τις ανάγκες τους, να επιβιώσουν. Να τους δώσουν μια αναβολή στους φόρους και τις δόσεις. Να πει πάρτε τώρα 5 και σε ένα μήνα θα πάρτε τα άλλα 5. Μα εδώ όμως, Νίκο μου, το ίδιο πρόβλημα γίνεται και με τους νέους αγρότες, γίνεται και με την, πώς τη λένε την άλλη, τη φυσική γεωργία, την περιβαλλοντική αυτή γεωργία, που είχαν κάνει άνθρωποι από τον Ιούνιο τα χαρτιά τους και δεν έχουν πάρει τίποτα ακόμα. Κι αν πάρουν αυτοί. Ναι, και αν πάρουν αυτοί, το είπανε και αυτό. Ποιος το είπε? Νομίζω ο Χατζηδάκης το είπε αυτό. Εδώ δεν παίρνουν οι δικαιούχοι, θα πάρουν τώρα αυτοί. Στο περίμενε. Άντε, όλη μια χώρα στο περίμενε όμως. Να ρωτήσω κάτι. Χτες είχαμε υποσχεθεί ότι θα ανοίξουμε το φάκελο Χριστόδουλο. Ισχύει? Ναι. Ναι, καλά που υπενθύμησες. Είσαι σε μουντ τέτοιο, σε διάθεση? Βεβαίως. Λοιπόν, άκουσα να σου πω ένα πράγμα. Ναι. Ο Χριστόδουλος κάθε χρόνο πήγαινε στην Ελβετία, σε ένα κέντρο εκεί στη Λοζάνη, όπου έκανε μία, πώς να το πω, ανανέωση του οργανισμού του, μία βιολογική ανανέωση του οργανισμού του. Μάλιστα. Λοιπόν, χωρίς να έχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα, απλά πήγαινε και έκανε, πώς να το πω, δηλαδή σπα, γυμναστικές, βιολογική τροφή, ας πούμε κτλ. Ξαφνικά μία μέρα, στο ξενοδοχείο το οποίο έμενε, το κέντρο υγείας το οποίο έμενε, έπεσε κάτω. Μάλιστα. Εκείνη την ώρα τον πήρανε, τον μαζέψανε και τον πήγανε στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο, παρεπιπτόντως, ήταν γενικός διευθυντής ένας φίλος μου από το ΝΑΤΟ παλιά, ο οποίος ήταν αρχίατρος, ο οποίος όταν τον εξέτασε κατάλαβε ότι ο Χριστόδουλος είχε προσβληθεί από ραδιενέργεια. Μάλιστα. Λοιπόν, από μακρινή απόσταση. Εγώ επειδή έχω υπηρετήσει και στις μυστικές υπηρεσίες και στο ΝΑΤΟ, υπάρχει ένα ειδικό όπλο το οποίο μπορεί να διοχετεύσει από 2 χιλιόμετρα μακριά ραδιενέργεια ανάλογα με το πόση ποσότητα θέλουν να σου δώσουν. Δηλαδή αν σου δώσει μεγάλη ποσότητα μπορεί να σου σκοτώσει, οπότε γίνεται σκάνδαλο, οπότε σου δίνει μερική ραδιενέργεια. Μάλιστα. Για να μπορέσει δηλαδή τμηματικά να πας σε πρόβλημα. Γύρισε ο Χριστόδουλος από την Ελβετία και τα λοιπά. Και άρχισε σιγά σιγά να έχει πρόβλημα με το σηκώτη του. Μάλιστα. Με το αίμα του. Εγώ με τον Χριστόδουλο είχα συχνή επαφή και μάλιστα έχω και 12 γράμματα του. Και όταν μου πληροφορήθηκε αυτό και τα λοιπά, του είπε ο Αμερικανός του ΝΑΤΟ αρχίατρος ότι έχετε προσβληθεί από ραδιενέργεια. Μάλιστα. Ο Χριστόδουλος όταν πήγε στην Αθήνα άρχισε να κάνει εξετάσεις και έλεγε τους γιατρούς ότι εμένα ο αρχίατρος του ΝΑΤΟ στην Ελβετία μου έλεγε ότι έχω προσβληθεί από ραδιενέργεια. Τον κάνανε γύρω στις 15 εξετάσεις. Και οι Έλληνες γιατροί δεν του βρίσκανε τη ραδιενέργεια. Του βρίσκανε καρκινώματα, του βρίσκανε καρκινικά κύτταρα και λέγανε ότι ο Χριστόδουλος έχει καρκίνο. Πρόσεξε τώρα όμως. Ο καρκίνος είναι ένας. Είτε θα σε πάει στο παχιέντερο, είτε στο στομάχι, είτε στο σηκώτη κτλ. Δεν υπάρχουν καρκίνοι που να σε προσβάλλουν σε δεύτερο μέρος του σώματος. Πρόσεξε, αυτό είναι βασικό. Βγαίνανε και τον έλεγαν. Όχι, έχεις καρκίνο του προστάτη. Όχι, έχεις καρκίνο στο ύπαρ. Όχι, έχεις καρκίνο στο στομάχι. Όχι, έχεις καρκίνο στο παχιέντερο. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ότι αντί να γίνεται καλά, γινόταν χειρότερα. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι ο Χριστόδουλος μετά από τις ταυτότητες με το Σιμίτη είχε γίνει στόχος της παγκοσμιοποίησης νέας τάξης των πραγμάτων και ήταν στη μαύρη λίστα για να μην υπάρχουν αντιστάσεις. Όταν ήμουν εγώ στην παγκοσμιοποίηση έλεγαν ότι η Ελλάδα και η Πορτογαλία
Είναι τα δύο αγκάθια της παγκοσμιοποίησης. Και το τους έλεγα, γιατί η μικρή Ελλάδα και η Πορτογαλία είναι αγκάθια? Διότι είμαστε, λέει, ο πιο θρησκευόμενος λαός. Μάλιστα. Τότε επί Χριστόδουλου ήταν το 93,7% χριστιανοί Ορθόδοξοι, δηλαδή βάσει του Γκάλοπ. Ήμασταν από τους πιο θρησκευόμενους λαούς. Μετά άλλαξε η ιστορία. Λοιπόν, και τον είχαν βάλει στην blacklist. Και μάλιστα από πληροφορίες τις οποίες είχα από τις μυστικές υπηρεσίες, ο Χριστόδουλος έπρεπε στην εποχή του Σιμίτη να εξολευθρευτεί, είτε πολιτικά, είτε θρησκευτικά, είτε από θέμα υγείας. Τότε ο Σιμίτης μαζί με τον Παπαντρέο, που ήταν υπουργός εξωτερικών, αποφάσισαν να φέρουν τον Πάπα στην Ελλάδα για να χτυπήσουν τον Χριστόδουλο. Γιατί λέγανε τον Πάπα να καταράσετε, έλεγε ο Χριστόδουλος, ότι είναι αντίχριστος κτλ. Και για να τον μειώσουν, να τον εξαφανίσουν θρησκευτικά, κάνανε πρόσκληση τον Πάπα από τη Ρώμη. Πώς όμως? Τον έκαναν πρόσκληση όχι ως θρησκευτικό ηγέτη, γιατί τότε έπρεπε να είχαν πάρει την έγκριση του Χριστόδουλου, αλλά τον κουβάλισαν ως αρχηγό κράτους. Μάλιστα. Οπότε ως αρχηγός κράτος ο Πάπας ήρθε στην Αθήνα και βάσει του πρωτοκόλλου έπρεπε να συναντήσει τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, έπρεπε να συναντήσει τον Πρωθυπουργό, τον Υπουργό Εξωτερικών και τον προκαθήμενο της Ελλαδικής Εκκλησίας. Ο Χριστόδουλος φέρθηκε πανέξυπνα τότε. Τι έκανε? Τους γελιοποίησε, διότι όταν τον επισκέφτηκε ο Πάπας τον Χριστόδουλο στην Αθήνα, στην έδρα, στην Αγία Έδρα, τότε ο Χριστόδουλος τον ανάγκασε να πει συγγνώμη για τα εγκλήματα του παπισμού κατά του χριστιανισμού. Και ο Πάπας ζήτησε συγγνώμη. Ξέρεις ότι ο Πάπας έχει το αλάθητο. Δεν μπορεί να ζητήσει συγγνώμη ένας ο οποίος έχει το αλάθητο, δηλαδή δεν κάνει λάθη. Και όμως ο Χριστόδουλος τον ανάγκασε να ζητήσει συγγνώμη. Αυτό εξόργησε τότε και τους πολιτικούς και αυτούς οι οποίοι ήθελαν να τον εξολοθρεύσουν. Τότε είχε αντιμετωπίσει και το πρόβλημα με την μετέπειτα πρόεδρο της Δημοκρατίας, την Κατίνα την Σακελαροπούλου, η οποία ήταν στο Συμβούλιο της Επικρατείας και η οποία κυνήγησε και αυτή τον Χριστόδουλο, με αποτέλεσμα η υγεία του να επιδεινώνεται συνέχεια. Εγώ φοβάμαι ότι το διοχέτευσαν κι άλλοι ραδιενέργεια. Και όταν λοιπόν ο Χριστόδουλος ήρθε σε επαφή με τους Ελληνοαμερικανούς στην Αμερική, τους παρακάλεσε να του βρούνε ένα αμόσχευμα για το σηκώτη, ούτως ώστε να κάνει μεταμόσχευση στην Αμερική και να γυρίσει στην Ελλάδα. Πράγματι οι Ελληνοαμερικανοί του βρήκανε ένα αμόσχευμα και ο Χριστόδουλος έφυγε στην Αμερική. Έμεινε 20 μέρες. Το αμόσχευμα δεν το βάλανε αυτόν, αλλά το βάλανε σε ένα Εβραίο. Γύρισε ο Χριστόδουλος και μετά από λίγο πέθανε. Χωρίς να γίνει μεταμόσχευση δηλαδή. Χωρίς να γίνει μεταμόσχευση. Μάλιστα. Διότι, γιατί τον καθάρισαν, τον δολοφόνησαν? Διότι ο Χριστόδουλος, εάν ζούσε σήμερα ή και τα προηγούμενα χρόνια, η Ελλάδα θα ήταν εντελώς διαφορετική. Πίστευαν αυτοί ότι ο Χριστόδουλος θα γινόταν ο μακάριος της Ελλάδος. Πίστευαν ότι ο λαός με την αγάπη που τον είχε θα έπαιρνε την εξουσία και θα χτυπούσε με το αυτόνομο της Εκκλησίας τους πολιτικούς. Μάλιστα. Ο μεγαλύτερος εχθρός του ήταν ο Σιμίτης. Επειδή ήταν Σιμίτης ή επειδή ήταν... Πρωταγωνιστές ήταν ο Θεόκλητος των Ιωαννίνων, ο άλλος από τη Ζάκηθο, ο Χρυσόστομος, και άλλοι δύο. Μάλιστα. Εγώ τότε είχα βγάλει 2 βιβλία και είχαν γίνει ανάρπαστα για το πώς ακριβώς δολοφονήθηκε ο Χριστόδουλος και πώς τον εξολόδρευσαν. Αποτέλεσμα είναι ότι ακόμα και στον τάφο του τον θάψαν ανάποδα. Α, τόσο καλά. Το ξέρεις αυτό? Όχι, τώρα το ακούω. Αυτά δεν το ξέρω αυτό. Αυτό αποκαλύφθηκε αργότερα, ότι τον θάψαν ανάποδα. Μάλιστα. Σκέψου το μίσος που υπήρχε. Διότι ο Χριστόδουλος ήταν ο άνθρωπος ο οποίος γέμισε τις εκκλησίες. Ελάτε όπως είστε. Ήταν αυτός ο οποίος έκανε τη μεγαλύτερη συγκέντρωση στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα. 2 εκατομμύρια άνθρωποι. Βγήκε αυτός ο οποίος στο λόγο του είχε πει ότι θέλουν να με φάνε διότι με φοβούνται.
μην λυγίσετε και μην προσκυνήσετε κανέναν κτλ. Αυτή είναι εν ολίγης η ιστορία του Χριστόδουλου. Μάλιστα. Δύσκολη ιστορία. Δύσκολη αλλά αληθινή. Ναι. Γι' αυτό και ποτέ δεν έγιναν ανακρίσεις. Ναι. Γι' αυτό και ποτέ δεν έγινε καμία ιατροδικαστική εξέταση. Ναι. Διότι μετά από όλα αυτά που πέρασε δεν έπρεπε να γίνει ιατροδικαστική εξέταση. Από τι πέθανε. Διότι οι γιατροί λέγανε ότι έχει καρκίνο εκεί και κορώδευαν τον κόσμο. Μάλιστα. Τώρα εγώ βλέπω ας πούμε ότι πέθανε η ηθοποιός, ποια ήταν αυτή πρόσφατα, από μία πτώση, δεν ξέρω πότε πέθανε η γυναίκα, και γίνονται ανακρίσεις επί ανακρίσεων και εξετάσεις επί εξετάσεων. Ναι, για τον Χρυσόδουλο δεν έγινε τίποτα. Δεν έγινε τίποτα, μάλιστα. Ήταν η εποχή που υπήρχαν και αυτά τα βατοπέδια και τα ματοπέδια, είχαμε και αυτά μαζί. Όχι, μετά ήταν αυτά. Ήταν η εποχή Σιμίτη. Ήταν η εποχή Σιμίτη. Γεια σου, οι πρώτες ταυτότητες. Δεν ήθελε να πάρει την ταυτότητα. Ναι. Αυτή που δεν ανέγραφε το θρήσκευμα, αυτό θυμάμαι τώρα, έτσι. Ωραία. Με τον κωδικό αριθμό με το μικροτσίπ. Από εκεί ήταν όλη η ιστορία. Μάλιστα. Να ρωτήσω και κάτι τώρα, να το φέρουμε λίγο στο σήμερα, αν συνδέεται, γι' αυτό ρωτάω βασικά, αν συνδέεται, το θέμα αυτό με τον προσωπικό αριθμό. Ναι, κοίταξε να δεις. Πριν από 28 χρόνια, ναι, που είχα βγάλει το πρώτο μου από τα 110 βιβλία που έχω γράψει, είχα αναφερθεί για την κάρτα του πολίτη, δηλαδή αυτή την ταυτότητα. Τότε μου λέγανε τι κάρτα του πολίτη και τι μικροτσίπ και τα λοιπά. Ο κόσμος δεν ήξερε τίποτα. Όταν είχα βγάλει αργότερα για τον Αντίχριστο, για την παγκοσμιοποίηση, για την άταξη των πραγμάτων, τον κόσμο αυτά το φανταζόταν περίεργα. Και μου λέγανε ρε Νίκο, είναι δυνατόν να γίνουν αυτά στην Ελλάδα? Και όμως έγιναν, γίνονται και θα γίνουν. Λοιπόν, αυτό τώρα βλέπεις, ο κόσμος παρασύρεται. Ναι. Μία μέρα εκεί στη Μητρόπολη απ' έξω βλέπω μία αναγγελία που έλεγε εκδρομή στα Ιεροσόλυμα, οργανωτής η Μητρόπολη Θεσσαλονίκης. Τότε όλοι οι Μητροπολίτες και όλοι οι ιερείς και οι θεολόγοι και οι δημοσιογράφοι και κυρίως οι του παλιού ημερολογίου έβγαιναν και έλεγαν η ταυτότητα είναι σφράγισμα, το διαβατήριο είναι σφράγισμα, το ένα είναι σφράγισμα, το άλλο είναι σφράγισμα. Τους έλεγα ρε παιδιά, μην παρασύρεστε, η Αποκάλυψη του Ιωάννη και όλα τα ιερά βιβλία αναφέρουν ότι σφράγισμα είναι όταν επί των ημερών του Αντιχρίστου μπει το μικροτσίπ στο κούτολο ή στον Αντίχειρα. Όχι, είναι σφράγισμα. Εντάξει. Μπαίνω λοιπόν στη Μητρόπολη, πάω στο Μητροπολίτη που έχει πεθάνει τώρα και του λέω με συγχωρείτε, κάντε μια εκδρομή για τα Ιεροσόλυμα. Μάλιστα. Πώς θα πάμε με τα Ιεροσόλυμα, τι χρειάζεται? Πρέπει να έχουμε λέει διαβατήριο, γιατί οι ταυτότητες δεν ισχύουν, διαβατήριο. Μάλιστα. Το διαβατήριο λέω λέτε εσείς ότι έχει μικροτσίπ του σατανά το 666 και ότι είναι σφράγισμα. Μάλιστα. Και πώς θα κάνετε εκδρομή με τα διαβατήρια στα Ιεροσόλυμα? Μούγκα. Κοροϊδεύουν τον κόσμο. Όλα αυτά τα οποία κάνουν, ταυτότητες, ιστορίες, ηλεκτρονικά, τεχνική νοημοσύνη, όλα αυτά είναι σατανικά. Όλα αυτά είναι σκαλοπάτια για να φτάσουμε στο σφράγισμα. Είδες ο Άγιος Παΐσιος πριν πεθάνει τι είπε? Ο Αντίχριστος είναι πρώτο πυλών. Ο Ιησούς Χριστός τι είπε? Ότι εμένα δεν με πίστεψαν, τον άλλον, δηλαδή τον Αντίχριστο, θα τον πιστέψουν. Μάλιστα. Λοιπόν. Και όλα αυτά δηλαδή οδηγούν προς τα εκεί τώρα, όλη αυτή η ιστορία. Όλη αυτή η ιστορία, η μεθόδευση είναι προς τα εκεί και είναι κλάδος της παγκοσμιοποίησης, αυτό λέτε? Όλα, ναι, όλα. Διότι και αυτά τώρα όπως βλέπετε θα χτιστεί ο ναός του Σολομώντα, εκεί που είναι το τέμενος του Ομάρ, και εν συνεχεία θα έχουμε ο Αντίχριστος ζει, υπάρχει. Μάλιστα. Ο οποίος είναι ένας από τους ωραιότερους άντρες στον κόσμο, από μάνα πόρνη και πατέρα Εβραίο. Μάλιστα. Εγώ τα αναφέρω αυτά εδώ και χρόνια και ό,τι έχω αναφέρει
για τη φτώχεια, για την ευτυχία, για την ακρίβεια, για την κακή οικονομία, για τους πολέμους. Τα πάντα βγήκαν αληθινά. Μάλιστα. Θα σου στείλω μερικά βιβλία για να δεις που πριν από 28 χρόνια που δεν ήξερα ούτε medium είμαι, ούτε σοφός είμαι, ούτε Άγιος Κυρίου κατέβηκε στο κεφάλι μου. Απλά δούλεψα, ήμουνα στα γραφεία Ροκφέλλερ στην παγκοσμιοποίηση, στα γραφεία του ΟΗ και γνώριζα τα σχέδιά τους. Ξέρω δηλαδή ότι σε πάρα πολύ λίγα χρόνια θα καταργηθούν οι συντάξεις και οι μισθοί και θα παίρνουμε το επίδομα επιβίωσης. Μάλιστα. Όπως σε πολύ λίγα χρόνια θα απαγορεύεται να μετακομίζεις από πόλη σε πόλη, θα ελέγχουν τη ζωή σου κτλ. Τι σημαίνει το μικροτσίπ? Τώρα αυτά με τις καινούργιες ταυτότητες. Μέσω του μικροτσίπ θα μπορούν να παρακολουθούν πού πας, τι λες, τι μιλάς με τα παιδιά σου, με τη γυναίκα σου, τι κάνεις με τη γυναίκα σου. Αυτό το κάνουν και με τα τηλέφωνα τώρα. Πού ταξιδεύεις, πώς είναι η υγεία σου, τα πάντα. Ναι, τι προτιμάς. Εγώ όταν ήμουν στις μυστικές υπηρεσίες μας απαγόρευαν να βλέπουμε τηλεόραση φάτσα. Μόνο διαπλαγίας οδού και να μην έχουμε αναμένα φώτα. Διότι από το καφάο της ΔΕΗ μπορεί να σε δολοφονήσουν. Είναι πολλά δηλαδή τα πράγματα που για να τα εξηγήσω θέλει χρόνια. Αλλά θέλω να σου πω το εξής, ότι μην φαίνεται στον κόσμο τίποτα το περίεργο. Δηλαδή τις ταυτότητες δεν μας τις αλλάξαν πριν 5 χρόνια, 6. Τώρα γιατί τις αλλάζουν πάλι? Ξέρω εγώ, τι να πω, τι έχουμε καινούρια τεχνολογία, τι έχουμε? Τι τεχνολογία? Ξέρω εγώ, τι θέλουμε, γιατί τις αλλάζουν? Βγήκε η Τράπεζα Ελλάδος εχθές και είπε ότι έχουμε 3 δισεκατομμύρια, 800 εκατομμύρια κέρδος από τις κάρτες και από τις πληρωμές με τα κινητά. Σωστό. Αυτά τα λεφτά ποιοι τα χάσανε? Αυτοί που πληρώνουν με κάρτες και με τα κινητά. Δεν το καταλαβαίνουν. Τι δεν καταλαβαίνουν? Και λέει, να πληρώσω, πόσο κάνει ο καφές? 1,5 ευρώ, 2 ευρώ και βγάζει να πληρώσει τώρα με την κάρτα. Ναι, είναι ευκολία λένε, είναι trendy λένε οι νέοι. Μα είναι δυνατόν τώρα σοβαρά πράγματα είναι αυτά? Όταν η Ευρωπαϊκή Τράπεζα βγαίνει και δηλώνει και ανακοινώνει ότι κρατήστε λεφτά στο σπίτι, διότι εάν γίνει κάτι, μια κρίση, ένας πόλεμος και κλείσουν οι τράπεζες, δεν θα βρείτε να φάτε. Ναι. Υπάρχει ένας πόλεμος με την Τουρκία και κλείνουν τράπεζες. Ναι. Πώς θα πάρεις λεφτά να ψωνίσεις? Οκ. Άμα τα έχεις στην τράπεζα. Ναι. Μα γι' αυτό είναι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα. Ναι. Να ρωτήσω και κάτι άλλο πριν πάμε στο σύντομο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Όλα αυτά που κέρδη, είπαμε προχτές, είπαμε το ένα, είπαμε το άλλο. Βλέπω μια ανακοίνωση της Τραπέζης της Ελλάδος, νομίζω ότι είναι, ότι η Ελλάδα θα βγει στις αγορές το 26 για 8 δισεκατομμύρια. Να δανειστούμε. Δανεισμός, όταν λέει αγορές, θα δώσουμε τα ομόλογα του δημοσίου και θα μας δώσουν λεφτά. Ωραία. Και χρωστάμε 456 δισεκατομμύρια, θα πάμε στα 500, θα πάμε στα 600 και όταν θα βγάλουμε το πετρέλαιο θα πούνε παιδιά, το πετρέλαιο είναι δικό μας. Ναι, γιατί το αέριο είναι δικό μας, το χρωστάτε. Καθίστε στην πάντα. Ωραία, ωραία. Αγαπητέ Νίκο, κύριε Κωνσταντινίδη, πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο θα επικοινωνήσουμε πάλι μαζί. Της εκπομπής «Η ώρα του λαού» με τον Νίκο Κωνσταντινίδη. Ακούτε πάντα ράδιο Net στη Λαμία στους 101,9. Κύριε Κωνσταντινίδη, είπαμε την ιστορία με τον Χριστόδουλο, πολύ ενδιαφέρουσα. Όσοι δεν την ακούσανε, το βραδάκι έχουμε επανάληψη της εκπομπής ή μπορείτε στο site μας, στο lamianet.gr, εκεί που λέει απόψεις εκπομπές, να ακούσετε τη σημερινή εκπομπή. Ήταν πολλά θέματα τα οποία τολμώ να πω ότι και εγώ προφανώς δεν τα ήξερα. Και τώρα εδώ ο Νίκος Κωνσταντινίδης από πρώτο χέρι, όπως φαίνεται, μας τα επικοινώνησε. Κύριε Κωνσταντινίδη, βλέπω ένα τουρκικό στρατιωτικό μεταγωγικό αεροσκάφος έχει συντριβεί στα σύνορα Αζερμπαϊτζάν-Γεωργίας, ερχόμενο λέει από το Αζερμπαϊτζάν προς την Τουρκία. Την Τουρκία η οποία ρίξανε κανένα 2.000 χρόνια στον Ιμάμογλου, πόσα ρίξαν, κάπου τόσα ρίξαν. Τι δουλειά είχε στο Αζερμπαϊτζάν εκεί το τουρκικό το αεροσκάφος? Το Αζερμπαϊτζάν με την Τουρκία είναι σύμμαχοι. Είναι αυτό που λέμε εμείς. Αφού παίρνουν και το πετρέλαιο και τα λοιπά. Καλά, ναι, κάπου πρέπει να παίρνουν και αυτοί πετρέλαιο έτσι όπως τα έχουν κάνει. Τα έχουν κάνει λίγο ζόρικα. Είναι σύμμαχοι, άρα λοιπόν κάπου υπάρχει θέμα εκεί πέρα. Τον Ιμάμογλου εντάξει, νομίζω καλή ήταν η απόφαση. 2.000 χρόνια φυλακή, καλά είναι.
Νομίζω ότι ναι, κάτι θα γίνει εκεί, ναι. Για να ρωτήσω κάτι. Είδα μια δημοσκόπηση σήμερα της Political. Δεν ξέρω αν την έχετε υπόψη σας. Αυτή η δημοσκόπηση μιλάει για την κυρία Λατινοπούλου και έχει ένα πολύ πολύ υψηλό ποσοστό που της δίνει και έχει και κάτι ερωτήσεις λίγο περίεργες. Θα ήθελα λίγο τη γνώμη σας. Τώρα την ανοίγω πάλι. Κοίταξε να σου πω κάτι, κύριε. Παρακαλώ. Εγώ με τα κόμματα δεν έχω παρεδώσει, παρόλο ότι 3 μου πρώτα ξαδέλφια είναι βουλευτές. Δεν έχω καμία εμπιστοσύνη και καμία ικανοποίηση με την ελληνική πολιτική, με τα κόμματα, και γι' αυτό δεν γράφτηκα ποτέ, ούτε και ποτέ κατέβηκα στον πολιτικό στίβο. Θα σου πω όμως αυτό το οποίο πιστεύω ακράδαντα. Αυτό που γίνεται σήμερα στην Ευρώπη είναι ότι ο κόσμος έχει βαρεθεί. Κομμουνισμό, σοσιαλισμό, κέντρο, δεξιά, ιστορίες για αγρίους κτλ. Έχει συγχαθεί και βλέπεις ότι σε όλες τις δημοσκοπήσεις και σε όλα τα γκάλωπ πρώτο κόμμα είναι κανένας. Ναι. Και ακόμα και αυτός ο οποίος πρωτοπορεί, σας έχω πει και άλλη φορά, λέει έχει 20, και το 75 τι λέει? Όχι. Δηλαδή αυτό είναι μια παραπληροφόρηση του ελληνικού λαού. Δηλαδή είναι σαν να είμαστε 100 άτομα, οι 75 να μην θέλουμε εμένα ή εσένα και οι 25 να πανηγυρίζουν. Γίνεται αυτό? Ξέρω εγώ. Έπειτα ο κόσμος στρέφεται στα πατριωτικά κόμματα. Ναι. Και βλέπεις ότι και η Ελληνική Λύση και η Νίκη και η Λατινοπούλου και όλα αυτά θα ανεβαίνουν. Και όλα τα κόμματα τα οποία είναι πατριωτικά, λοιπόν, αυτά τα κόμματα ο κόσμος θα τα ψηφίσει, διότι βαρέθηκε 51 χρόνια, αλλάζουμε τον ένα, βάζουμε τον άλλον, ξαναζεσταμένα φαγητά και λύσεις δεν υπάρχουν. Θέλει να κατέβει τώρα ο Τσίπρας. Καλά, ο ελληνικός λαός δεν το ξέρει τον Τσίπρα. Ότι χρέωσε την Ελλάδα για 90 χρόνια. Ότι έκανε το δημοψήφισμα το όχι ναι. Ότι μας άνοιξε τα σύνορα στους λαθρομετανάστες. Δηλαδή ποιο θα ψηφίσει τον Τσίπρα τώρα? Απλά τον βάζουνε για να έχει διαλύσει το ΣΥΡΙΖΑ, τώρα θα διαλύσει και την αριστερά. Είναι στημένα παιχνίδια. Αυτά τα πράγματα δεν μ' αρέσουν. Δεν μ' αρέσουν εμένα αυτά τα πράγματα. Ναι, εντάξει, να συμφωνήσουμε. Τα στημένα παιχνίδια δεν είναι καλά. Τώρα ο Σαμαράς και λέει αλλά δώρο Μητσοτάκης. Μπράβο, έλα δώρο Σαμαρά. Έχεις 11 βουλευτές και άλλους 40 έχει ο Καραμαλής. Εάν παραιτηθούν 8 βουλευτές, πάμε εκλογές αύριο το πρωί. Μάλιστα. Το ξέρεις αυτό? Έχει 158, με 150 πέφτει η κυβέρνηση. Ναι. Εάν διαφωνείς με τον Μητσοτάκη, εάν διαφωνείς με την τακτική του, πες στους 8, από τους 11 βουλευτές οι 8 παραιτηθείτε. Σε ένα μήνα έχουμε εκλογές. Ναι. Δηλαδή τι βγαίνουν και λένε θα κάνω κόμμα, αυτό το έργο το έχω... Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά? Αυτό το έργο, Νίκο μου. Εκμεταλλεύεσαι το θάνατο των παιδιών σου για να αναδειχθείς κομματικά. Το έργο αυτά είναι απαράδεκτα τα πράγματα. Το έργο με την παραίτηση Σαμαρά. Όλοι είναι λαμόγια και οι 300 και βλέπεις ότι δεν τους έχουν καμία εμπιστοσύνη. Και έχω πει κατ' επανάληψη εδώ και 40 χρόνια, εγώ φυλακίστηκα για τη δημοκρατία 3 μήνες και 10 μέρες από τον Ιωαννίδη, τον δικτάτορα, γιατί τον είπα ότι είναι άνθρωπος χωρίς κεφάλι. Και πίστευα ότι και μέσα από τη φυλακή ότι τα πράγματα θα αλλάζανε. Ναι. Αλλά βλέπω ότι 51 χρόνια κοροϊδεύουν και εξαπατάνε τον ελληνικό λαό. Είναι δυνατόν να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στον παράδεισο της Ευρωπαϊκής Ένωσης 10η? Σήμερα υπάρχουν 27 και να είμαστε με τη Βουλγαρία οι πιο φτωχές χώρες της Ευρώπης. Είναι δυνατόν να έχουμε τις χειρότερες συντάξεις, τους χειρότερους μισθούς? 1.300.000 Ελληνόπουλα να έχουν φύγει στο εξωτερικό, να έχουμε το μεγαλύτερο πληθωρισμό, 42.000 αστέγους και 18.500 που αυτοκτόνησαν. Αυτό είναι κράτος? Ένα κράτος που κυνηγάει και μισεί τον πολίτη? Βλέπεις πάνε να ανοίξει ένα μαγαζί και αυτοί να σε φάνε, να του κλείσουνε. Ανοίγει μια επιχείρηση, να σε φάνε, να την κλείσουνε. Δεν θέλουν μικροεπιχειρήσεις, δεν θέλουν μικρομαγαζιά. Θέλουν εταιρείες πολυεθνικές της παγκοσμιοποίησης για να έχουν τους λαούς δούλους και δεν συμμαζεύεται. Και σου έχω πει και το άλλο, ότι μέσω τροφίμων και φαρμάκων από το κώδικα αλιμεντάριο της Βουδαπέστης στην απόβαση θέλουν τη μείωση του παγκόσμιου πληθυσμού.
Το ξέρεις ότι έχουν πεθάνει μέχρι τώρα 35 εκατομμύρια άνθρωποι από τα εμβόλια? Τα τελευταία εμβόλια εννοείς? Τα τελευταία εμβόλια. Πεθαίνουν σαν τα στάχια και δεν τα βγάζουν στον αέρα. Ναι, και ρωτάω, γιατί δεν πήγε ένας ιατροδικαστής να δει πώς πέθανε αυτός? Από τι πέθανε αυτός? Να γίνουν τοξικολογικές εξετάσεις. Ναι. Ωραία. Αυτά δεν τα κάνουνε. Να ρωτήσω κάτι εγώ τώρα. Έχεις 51 χρόνια που ασχολείσαι με την πολιτική. Εγώ πρώτη φορά βλέπω μία ερώτηση. Θέλω να καταλάβω γιατί υπάρχει αυτή η ερώτηση και δεν μπορώ να το καταλάβω. Στην ερώτηση λέει για εναλλακτική πρόθεση ψήφου. Αν δεν ψηφίσεις αυτό που θες, ποιο είναι, λέει, το δεύτερο ή δεύτερη επιλογή σου? Τι σχέση έχει αυτό? Τι ερώτηση είναι αυτή? Ναι, έλα, και εγώ δεν το κατάλαβα. Λέει. Τον κόσμο. Εδώ θέλουν να κάνουν εναλλακτικά θρησκευτικά, το ξέρεις. Το Συμβούλιο Επικρατείας έστειλε επιστολή στο Υπουργείο Παιδείας και λέει πάρτε απόφαση να καταργήσουμε τα θρησκευτικά και να κάνουμε τα εναλλακτικά θρησκευτικά. Εχθές πήγε επιστολή. Συμβαίνουν φοβερά πράγματα στον κόσμο. Μάλιστα. Φοβερά πράγματα συμβαίνουν στον κόσμο. Μάλιστα. Και να ξέρεις ένα πράγμα, ότι σε μία δεκαετία δεν θα υπάρχει ελληνικός, αμερικανικός, γαλλικός ή ιαπωνικός ή ρωσικός στρατός. Θα γίνει με την παγκοσμιοποίηση. Εδώ στην Ελλάδα θα έχουμε από άλλα κράτη και οι Έλληνες θα πηγαίνουν σε άλλα κράτη για να μην υπάρχουν συναισθηματικοί λόγοι. Μάλιστα. Όλα αυτά είναι βάση του σχεδίου, είναι γραμμένα. Μάλιστα. Να χτυπάς και να μην ξέρεις τι χτυπάς, να μην έχεις και πρόβλημα. Έτσι, ναι. Ναι. Έτσι. Διότι το χειρότερο απ' όλα είναι ότι επί εποχής, ας πούμε, του Αντιχρίστου, που θα γίνει το σφράγισμα τα δεύτερα 3,5 χρόνια από τα 7 που θα κυβερνήσει, λοιπόν, το θέμα είναι ότι όποιος δεν πάρει το μικροτσίπ δεν θα θεωρείται πολίτης. Δηλαδή έρχομαι εγώ και σκοτώνω εσένα ή εσύ εμένα, πάμε στην αστυνομία και λες σκότωσε τον Κωνσταντινίδη και θα λένε ποιο Κωνσταντινίδη? Δεν έχει πάρει το μικροτσίπ, αλλά δεν είναι γραμμένος. Δεν είσαι δολοφόνο. Είναι απόβλητος. Δεν υπάρχεις το καταστατικό. Μάλιστα. Ωραία πράγματα. Τώρα είδες τι κάνουν με τους γάμους? Με ποιους? Σήμερα απόφαση για τους γάμους. Ναι. Τι? Ναι. Θα πρέπει ο γαμπρός να δηλώνει πόσο πήρε τα δαχτυλίδια, από πού τα πήρε, πόσο κάνουν τα στεφάνια, πόσο κάνει το νηφικό της νύφης, πόσο κάνει η διασκέδαση, σε ποιον πληρώσανε, πόσα πήρε το catering, ποιοι τραγουδούσανε, ποιοι άλλα αυτά πήρανε, τα πάντα. Πόσα παλαμάκια χτυπήσανε. Σε τι εποχή μπαίνουμε. Μάλιστα. Αυτά τώρα τι? Σήμερα απόφαση για τους γάμους. Αυτό τι είναι, της εφορίας? Της εφορίας όλα. Η ΑΔΕ πήρε 20 δισεκατομμύρια μέσα σε 8 μήνες. Γέμισαν τα ταμεία. Μάλιστα. Και κανείς δεν ξέρει ότι η ΑΔΕ δεν είναι εφορία ελληνική. Ανήκει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Είναι ανεξάρτητη. Μάλιστα. Ωραία πράγματα. Ωραία. Και αυτό ωραίο. Και αυτό ωραίο. Μπράβο ρε. Έπειτα δεν υπάρχει ελληνική τράπεζα. Το 87% της τράπεζας της Ελλάδος ανήκει στο Ρότσιλντ. Δεν υπάρχει ελληνική τράπεζα. Μήπως μας δάνεισε για να μας βοηθήσει? Γι' αυτό και δεν λέγανε παλιά Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Ναι. Πού είναι της Ελλάδος? Μάλιστα. Μάλιστα. Ωραία τα κόψαν όλα. Μάλιστα. Δεν θέλουν τίποτα ελληνικό. Όπως δεν θέλουν και τίποτα απ' τα άλλα. Να ρωτήσω, και με τα νερά τι θα γίνει? Και τα νερά αλλού? Σε αυτά και τα νερά θα πάμε τριπλάσιες τιμές. Ωραία πράγματα. Και το αγαθό που μας δίνει ο Θεός θα πάνε σε τριπλάσιες τιμές. Γιατί δεν σε πούνε? Δεν έχουμε νερό. Και γιατί δεν κάνετε φράγματα, γιατί δεν κάνετε τεχνικές λίμνες να μαζέψετε το νερό? Ναι, τι απαντούν σε αυτό? Θα κάνουμε. Θα δούμε. Στο μέλλον όλα. Θα δούμε. Ναι. Μήπως έχεις και καμία... Θα δούμε, θα ρημάνουμε και θα κάνουμε. Ναι. Μήπως έχεις καμία πληροφορία και για τον αέρα? Γιατί σε λίγο θα μας το χρεώνουν κι αυτό, δεν μπορεί. Όλα είναι. Κάποιος δεν έχει... Ο Ετωλός, αν διαβάσει το βιβλίο του, έλεγε θα φορολογήσουν και τον αέρα που αναπνέεται. Ναι, αυτός το είχε πρωτογράψει αυτό. Ναι. Το ξέρεις ότι απαγορεύεται ακόμα και να σπείρεις κάτι σε μια γλάστρα ή στα ανταράτσα ή στο κήπο σου. Το ξέρεις ότι εννοείς με τους παλιούς σπόρους, ναι. Ισχύει αυτό. Δηλαδή έχουμε καταντήσει. Και ανοίγεις την τηλεόραση,
πρόστιμο στον οδηγό, πρόστιμο στον ένα, πρόστιμο στον άλλον, πρόστιμο στον άλλον, πρόστιμο στον άλλον. Ναι. Εδώ έφαγε 15 χρόνια φυλακή, ναι. αυτός που ήταν δίπλα στον οδηγό που έτρεχε. Και λέει γιατί δεν τον είπες να σταματήσει. Ναι, έλατε. Γιατί δεν του τράβαγες τα αυτή. 15 χρόνια. Τι είναι πάει άλλη και λέει, με βίασε λέει αυτός, πριν πόσο καιρό, πριν 15 χρόνια. Και καταδικάζουν αυτόν που τη βίασε πριν 15 χρόνια. Και 15 χρόνια και δεν πήγε να τον καταγγείλει. Μα είναι κράτος αυτό. Είναι κράτος αυτό, είναι δικαιοσύνη αυτή. Μάλιστα. Δεν σου είπα. Για πες. Σου έλεγα για τον Σαρκοζή και δικαιώθηκε. Ναι, τι δικαιώθηκες. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Φίλοι, θυμάσαι που το έλεγα και μου έλεγες θα φάει 3-4 μήνες. Όχι. Ναι. Αυτά είναι όλα είναι στημένα. Και με ποια δικαιολογία ξέρεις ότι θα το δηλητηριάζανε. Ναι. Ποιοι θα το δηλητηριάζανε? Οι φυλακισμένοι. Δηλαδή οι φυλακισμένοι μπαίνουν στα μαγειρία και βάζουν δηλητήριο για να δηλητηριάσουν τον Σαρκοζή. Δηλαδή φοβερά πράγματα ρε παιδί μου. Όταν θέλουν κάτι το κάνουν. Κάτσε ρε Νίκο, τώρα αυτό το κάνεις επειδή ζηλεύεις κιόλας τα λες αυτά. Γιατί εσύ έκατσες 31 μέρες μέσα λες και αυτός έκατσε μόλις 21. 31, 3 μήνες και 10 μέρες. Συγγνώμη. 100 μέρες μέσα λοιπόν εσύ. 100 μέρες κάτσε φυλακή. 21 μέρες ο Σαρκοζή και ζηλεύεις. Ξέρεις ποια είναι η ιστορία? Για πες. Από τα διπλανά κελιά. Ναι. Όταν ήταν αριστεροί περισσότεροι που ήταν φυλακισμένοι και εγώ βλάκας τότε σε μικρή ηλικία που το έπαιζα δημοσιογράφος επαναστάτη. Ο ανόητος ο επιπόλαιος. Όταν ο ένας έλεγε Νικόλα γεια σου. Λέω τι έγινε? Φεύγω μου λέει, φεύγω αποφυλακίζομαι. Αριστερός τώρα έτσι. Το σφαίρχνε Μολότοφ. Λέω τον διπλανό καλά ρε αυτοί πως φεύγουν 1, 2, 3, 5 και εμείς οι άλλοι 150 είμαστε φυλακισμένοι. Δεν ξέρεις λέει. Έδωσαν. Λέω τι έδωσαν? Καλά τόσο βλάκλας είσαι λέει. Έδωσαν ονόματα. Τα καλά τα πράγματα αυτά. Ρε τα έχω ζήσει ρε, γι' αυτό είμαι κατά του κομμουνισμού. 35 χρόνια έζησα τον κομμουνισμό. Έζησα και τον ναζισμό, έζησα και τον φασισμό, έζησα τα πάντα. Έχω γυρίσει όλα τα, μόνο σε 8 κράτη δεν έχω πάει. Σε όλη τη γη. Μόνο σε 8 κράτη. Μάλιστα. Και τι έχεις δει γύρω-γύρω ρε εσύ Νίκο Κωνσταντινίδη? Τι είναι κάτι που θα έπρεπε να το ζηλεύουμε? Κάτι που... Αυτά που έχεις δει στον κόσμο όλων που έχεις γυρίσει, είναι κάτι που θα μπορούσε να γίνει και στη χώρα μας, αλλά δεν γίνεται για να βελτιωθεί η εικόνα του λαού μας και η ζωή του, ρε παιδί μου? Υπάρχει κάτι? Ένα πράγμα έχω πει εδώ και χρόνια. Ναι. Ότι με εκλογές δεν σώζεται η Ελλάδα. Η Ελλάδα θέλει καποδίστρια. Η Ελλάδα θέλει έναν ηγέτη, παλικάρι. Με εκλογές δεν γίνεται. Τώρα πες ότι γίνονται εκλογές, έτσι. Ναι. Ποιοι θα βγουν? Τι, τα παλιά υλικά, τι δεν έχει. Και λέμε ότι γίνονται εκλογές. Ναι. Άκου κύριε Κούτρα τώρα τη μεγάλη απάτη. Γίνονται εκλογές, έτσι. Ναι. Και πάμε τώρα να ψηφίσουμε. Μπαίνοντας μέσα στο εκλογικό τμήμα, βλέπεις τώρα εκεί είναι οι διάφοροι, τα κομματόσκυλα που δίνουν τα ψηφοδέλτια. Σου δίνει Φερρυπίν τα ψηφοδέλτια. Αυτά τα ονόματα ποιος τα έχει επιλέξει? Ποια εννοείς ονόματα? Αυτά που γράφονται στα ψηφοδέλτια? Τα ονόματα για να ψηφίσεις. Ναι, τα κόμματα. Ποιος τα έχει επιλέξει? Τα κόμματα. Ναι. Αυτό δεν είναι στημένο παιχνίδι. Θέλεις δεν θέλεις, θα ψηφίσεις έναν από αυτούς. Μάλιστα. Γιατί είναι να ψηφίσω από αυτούς? Χάθηκαν στην κοινωνία παλικάρια, χάθηκαν στην κοινωνία ευσεβείς άνθρωποι αξιοπρεπείς, τίμοι και ειλικρινείς και φωτισμένοι. Άρα αύριο αν γίνουν εκλογές, το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας, του Πασόκ, του ΣΥΡΙΖΑ, του Α, του Β, δεν θα έχουν τα ίδια ονόματα? Ναι, εντάξει, δηλαδή, πιθανότατα όχι, αλλά... Τα ίδια. Δηλαδή να μας σώσουν αυτοί που μας κατέστρεψαν. Να σε πληροφορήσω κάτι, Νίκο. Είναι στημένο. Ναι, φαίνεται ότι είναι έτσι, αλλά άκουσε με λίγο. Το 2000 τι έγινε με τον Καραμαλή? Ναι, θυμάμαι. Ρε εσύ, άκουσα σήμερα ότι Καραμαλής το διαλάει, λέει, με την Ατάσα. Άκουσες κάτι? Αυτό τώρα τα ακούμε χρόνια ολόκληρα. Ναι, ναι, εντάξει. Ότι η Νατάσα έχει καρκίνο και τα πεθάνει. Άλλο αυτό, εντάξει. Άλλο, όχι, το διαλάνε, λέει. Δεν θέλω, στα οικογενειακά δεν θέλω να ανακατεύουμε. Σωστό είναι αυτό. Σωστό είναι. Να πω κάτι στα άλλο. Οικογενειακά ο καθένας σας κάνει ό,τι θέλει. Έτσι, μπράβο. Να πω κάτι άλλο που εντάξει, εσύ θα το ξέρεις, αλλά να το ακούσουν και οι ακροατές μας.
Υπάρχει ένα σύστημα εκλογικό στην Ελβετία, τις οποίες αρχές του τις έχει βάλει ο Καποδίστριας. Μπράβο. Σε αυτό το σύστημα έχεις τα ψηφοδέλτια που παίρνεις και μάλιστα τα παίρνεις στο σπίτι σου, τα στέλνεις στο σπίτι, και έχει και ένα λευκό χαρτί, στο οποίο δεν είναι για να ψηφίσεις λευκό, είναι για να βάλεις εσύ ένα όνομα που θες, όποιο θες, Μπράβο. οποιοδήποτε πολίτη. Τώρα θα σου εξηγήσω, αυτό γίνεται και στην Αμερική. Για πες. Δηλαδή, η κάθε γειτονιά, το Ναι. κάθε τετράγωνο, Ναι. λέει ότι ο απέναντι ο φίλος μου, ο Μπακάλης, ο Μανάβης, ο Χασάπης, ο πολιτικός μηχανικός, Ναι. είναι έντιμος. Μάλιστα. Παιδιά, να το ψηφίσουμε, να το προωθήσουμε. Να το προωθήσουμε. Αυτός μπορεί να μην κάνει, άλλος είναι καλύτερος, τον καλύτερο. Μάλιστα. Η γειτονιά βγάζει, η περιοχή βγάζει, η πόλη βγάζει, Ναι. και βάζουν στο ψηφοδέλτιο αυτούς που προτείνει ο λαός, όχι Μάλιστα. τα κόμματα. Μάλιστα. Αυτό γίνεται και στην Αμερική. Γι' αυτό και βλέπεις ότι δεν υπάρχουν βουλευτές πάνω από τετραετία. Ναι. Και δεν πρέπει και να Εδώ υπάρχουν υπάρχουν κανονικά. βουλευτές που είναι 20, 30, 40, 50 χρόνια. Έχουν ξεχάσει πόσα χρόνια είναι οι περισσότεροι. Άστο, δεν είναι αυτό. Μα είναι δυνατόν τώρα ο αντιπρόεδρος εδώ της Νέας Δημοκρατίας, αυτός εδώ πώς το λένε, ο οποίος δεν έχει δουλέψει ποτέ στη ζωή του, και μια ζωή είναι μες στο κοινοβούλιο και μες στο κόμμα, Χατζηδάκης. Ο Κωστής, τον Κωστή λες. Ναι, μπράβο. Πού δούλεψαν. Ο άλλος που εξαφανίστηκε, Ποιος πήγε πάλι? του Πασόκ, θυμάσαι, Ποιος μωρέ? δεν τον ξαναείδε ο κόσμος. Ποιος, για ποιον μιλάμε? Ο πρώην υπουργός που τον είχε τότε, που πήρε τα λεπτά και την κοπάτησε και έφυγε. Αυτός ήταν ο μόνος έξυπνος. Την έκανε νωρίς αυτό. Πήρε 40 εκατομμύρια από το κτηματολόγιο και εξαφανίστηκε. Ούτε συνέντευξη, ούτε δύο, ούτε ξέρει και κανένας που είναι. Ωραίος. Ενώ άλλος ο Βλάκας, ο Τσοχατζόπουλος, πήρε τις μίζες και ήθελε να κάνει γάμο στο Παρίσι. Ο άντρας στο Καρπενήσι και έκανε γάμο, ηλίθιε. Στο Παρίσι έπρεπε να κάνεις. Δηλαδή να δώσεις στόχο. Είναι η νύφη εδώ δικιά μας, γι' αυτό πήγε και έκανε στο Παρίσι. Είναι από εδώ, είναι... Μια κουβέντα τελευταία, Νίκο, έχουμε 2-3 λεπτά. Είχαμε ένα μάτς στην τρίτη εθνική που παίζει τώρα η Λαμία. Προχτές παίξαμε στην Αγιά με την Ανθούπολη της Λαρίσης, και ένας ωραίος τύπος εκεί που το έπαιζε διαιτητής δεν μας έδωσε, λέει, 3 πέναλτι. Έκανε μία φάση η Ανθούπολη, έβαλε ένα γκολ και κέρδισε. 3 πέναλτι όμως δεν έδωσε. Και βλέπω σήμερα... Δεν είδε σήμερα τι έγινε στην Τουρκία? Για πες, για πες. 25 ποδοσφαιριστές, Ναι. οι οποίοι άρπαζαν και 250 διαιτητές. Μωρέ, εντάξει τώρα. Τι Εδώ στην Ελλάδα τι γίνεται? Το ίδιο γίνεται. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Μάλιστα. Ναι, μου έλεγε ένας διαιτητής την περασμένη εβδομάδα, εγώ, μου λέει, έχω ομολογήσει ότι τα έχω πάρει. Μάλιστα. Πολλές φορές, και όταν μου βγάζει συνέντευξη, έλεγα ότι εγώ ναι, τα παίρνω. Μάλιστα. Λοιπόν, και μια φορά, λέει, έρχεται, λέει, ένας πρόεδρος και μου λέει, κοίταξε, παίζουμε, λέει, η ομάδα μου με αυτό. Κανόνισε να κερδίσουμε. Θα σου δώσω, λέει, 200.000 δραχμές τότε. Ναι. Ωραία. Λέει, δώσ' μου τις 100 προκαταβολή και τις 100 μου λέει μετά το μάτς. Εδώ η ομάδα που ήθελε να κερδίσει δεν έμπαινε στην αντίπαλη περιοχή. Ξαφνικά, λέει, τι πρέπει να κάνω? Έρχεται ένας παίκτης, λέει, κάνει ένα φάουλ, τον αποβάλλω. Ένας άλλος, λέει, παίκτης, τον αποβάλλω. Έρχεται, λέει, ο τερματοφύλακας να διαμαρτυρηθεί, αποβάλλω και τον τερματοφύλακα. Δίνω και πέναλτι. 1 λεπτό, λέει, πριν λήξει το μάτς, και χτυπάνε τον πέναλτι, λέει, και ο αναπληρωματικός τερματοφύλακας αποκρούει. Το πιάνει, Πήγα σπίτι μου σε κοιμηθώ. Ευτυχώς, λέει, ο πρόεδρος Τίμιος μου έδωσε, λέει, και τα άλλα 100 μετά. Μάλιστα. Τίμιο. Ήταν τίμιος. Ευτυχώς ήταν τίμιος ο πρόεδρος. Ευτυχώς. Τίμιος ο πρόεδρος. Τι τραβάμε, ρε εσύ. Θα μου πεις τώρα. Δηλαδή είναι φοβερά πράγματα αυτά. Είναι καθρέφτης της κοινωνίας μας όμως και αυτό. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Όταν υπάρχει στοίχημα, αγαπητέ μου, και τζόγος, ανεβαίνουν πολλά πράγματα. Σωστό. Εδώ άλλος πάει και παίζει στοίχημα ποδοσφαιριστής ότι θα χάσει η ομάδα του. Σωστός. Και ποιος θα τον ελέξει να δώσει ένα πέναλτι? Ή αφήσει τον επιθετικό να βάλει γκολ και δεν το μαρκάρει? Ναι. Ή και άλλα πολλά. Την πιάσει με τα χέρια και την βάλει μέσα. Το πιο εύκολο είναι να χάσει. Ναι. Το πιο δύσκολο είναι να κερδίσει. Βέβαια. Βέβαια. Είναι εύκολο να χάσει. Πάνε και ποντάρουν τώρα ποδοσφαιριστές σε στοίχημα. Ντροπή.
πρόεδροι συλλόγων, πρόεδροι ομάδων. Κοίταξε, έχουν γίνει κάποιοι έτσι, τα γνωρίζουμε αυτά τα θέματα, αλλά δεν θέλουμε να τα βλέπουμε. Δεν είδες ο άλλος ο Σούγκρεν που βγήκε και είπε για το παιχνίδι που αφήσανε πρέπει να κερδίσουν 3-0 και κερδίσαν 3-0 και έπεσε η Καλυθέα. Και όταν το είπα θα σε κάνουμε αγωγή, θα σε ποινήσουμε, θα σε σκοτώσουμε, βγήκε και ζήτησε συγγνώμη. Ωραίος. Μάλιστα. Τώρα πρόσφατα ο Σούγκρεν αυτός. Ναι, το θυμάμαι, πρόσφατα είναι αυτά. Περασμένη εβδομάδα. Αγαπητέ Νίκο. Βέβαια. Να λέει λάθος. Μα το λάθος πρέπει να λέγεται. Αγαπητέ Νίκο, κύριε Κωνσταντινίδη, ο χρόνος μας τελείωσε και για σήμερα. Έγινε ανανέωση αύριο το απόγευμα. Αύριο στις 4 η ώρα. Καλή συνέχεια και ο Θεός να βοηθάει όλο τον κόσμο. Να είμαστε καλά. Καλώς απόγευμα. Ήταν ο Νίκος Κωνσταντινίδης στην ώρα του λαού μέσα από τη συχνότητα του Λαμία Radio Net 101,9. Να είστε καλά, να προσέχετε, τα λέμε αύριο στις 4.